Για την Ελλάδα και ειδικά για την Κρήτη υπάρχει απειλή, κύριε Υπουργέ. Υπάρχει η στρατηγική δυνατότητα από τους Ιρανούς να φτάσουν και να χτυπήσουν είτε τη Σούδα, είτε περιοχές κοντά στη Σούδα? Νομίζω όχι, κύριε Σρότη. Νομίζω ότι είναι στα όρια του βελληνικούς, του απότατου βελληνικούς, αλλά πέραν αυτών τα αμυντικά συστήματα που υπάρχουν στο μεσοδιάστημα είναι τέτοια που δεν επιτρέπουν κάτι τέτοιο. Βεβαίως, από το Λίβανο, όσο μακριά είναι η Κύπρος, και ίσως και κοντύτερα είναι η Κρήτη, κύριε Υπουργέ. Και το λέω αυτό, άκουσα τον κύριο Κουτσούμπα στη Βουλή να λέει σήμερα σε δημοσιογράφους ότι υπήρξε απειλή προς την Κρήτη από ντρόουν τα οποία σηκώθηκαν από το Λίβανο. Δεν έχουμε καμία τέτοια πληροφόρηση και θεωρώ ότι θα την είχαμε. Οι ελληνικές φρεγάτες είναι ήδη στο νησί, τα ελληνικά μαχητικά είναι στο νησί και θέλω να ρωτήσω αν μπορούμε να πούμε αυτή τη στιγμή ότι η Κύπρος, τουλάχιστον από τον αέρα, είναι ασφαλής. Νομίζω ναι. Νομίζω ότι και η παρουσία των 4 F-16 και των 2 φρεγατών μας, θυμίζω ότι η μία έχει τον Κένταυρο, η άλλη είναι η πιο σύγχρονη φρεγάτα στον κόσμο, ο Κίμωνας, μπορούν να παράσχουν εξαιρετική ασφάλεια στην Κυπριακή Δημοκρατία. Αλλά θέλω να ρωτήσω, αν είναι έτοιμοι αυτοί οι άνθρωποι, κύριε Υπουργέ, έφυγαν πριν από λίγο καιρό, παρέλαβαν τα όπλα πριν από λίγες εβδομάδες και τώρα είναι σε μια πολεμική επιχείρηση. Ξέρουν καλά το πλοίο τους. Το πλοίο δεν έχει ενταχθεί απολύτως επιχειρησιακά στο στόλο. Αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή, αν επιχειρήσει μαζί με το στόλο, έχει μια δυσκολία ώστε τα συστήματα να συνομιλήσουν κτλ. Αυτό θα χρειαζόταν υπό νορμάλ συνθήκες μια μακρά σειρά μηνών. Νομίζω δεν έχουν κάνει ούτε βολή αυτοί οι άνθρωποι ως τώρα. Έχουν κάνει βολές. Έχουν κάνει βολές στη Γαλλία, βεβαίως, το οποίο έχει κάνει πλοές πριν ξεκινήσει για το ταξίδι του στην Ελλάδα, ώστε για να ξέρουμε ότι όλα τα συστήματα λειτουργούν. Αλλά βεβαίως με βλήματα βολών, έτσι, όχι με κανονικά βλήματα.